εγκάρσιο κύμα. Βλέπουμε ότι το μέσο διάδοσης σχηματίζει όροι και κοιλάδες. Μέσο διάδοσης ταλαντώνεται κατακόρυφα, δηλαδή εγκάρσια, εξού και το εγκάρσιο κύμα. Εδώ αποδεικνύεται ότι και το κύμα διαδίδει μόνο ενέργεια και όχι μάζα, αφού το υλικό σημείο δεν μετακινείται ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Ας δούμε τώρα τι θα γινόταν σε ένα διάμηκες κύμα. Εδώ η διαταραχή διαδίδεται κατά μήκος, κατά τη φορά δηλαδή της διάδοσης. Δημιουργούνται δηλαδή μέσα στο μέσο διάδοσης πυκνώματα και αραιώματα. Ένα σημείο του μέσου πηγαίνει δεξιά-αριστερά, δηλαδή ταλαντώνεται κατά μήκος της διαταραχής, δηλαδή του κύματος. Ας τα βάλουμε να τα δούμε ταυτόχρονα. Ας δούμε τώρα ένα εγκάρσιο και ένα διάμηκες κύμα με τη βοήθεια ενός πολύ μεγάλου λατηρίου. Τώρα θα παρακολουθήσουμε επίσης δημιουργία εγκάρσιου και διαμήκους κύματος με τη βοήθεια βαρυδίων. Τη διάδοση μιας διαταραχής. Τα εκκρεμή μπαίνουν σε κίνηση, διαδοχικά. Αυτός είναι ο μηχανισμός διάδοσης ενός κύματος. Κρίσιμο ρόλο στο μηχανισμό διάδοσης αυτού του κύματος παίζουν αυτές οι μάζες, που ο ρόλος τους είναι μέσω των δυνάμεων. Ποια είναι η διεύθυνση διάδοσης του κύματος? Αυτή. Ποια είναι η διεύθυνση ταλάντωσης των σπυρών του κύματος? Αυτή. Ποια σχέση έχουν αυτές οι δύο διευθύνσεις? Μεταξύ τους είναι κάθετες. Αυτά τα κύματα τα ονομάζουμε εγκάρσια. Δημήτρη, με βοηθάς? Θα κρατήσεις ακίνητο αυτό το άκρο. Μαρίνα, ποια είναι η διεύθυνση διάδοσης του κύματος? Αυτή κατά μήκος του λατηρίου. Πολύ σωστά. Δημήτρη, ποια είναι η διεύθυνση ταλάντωσης των σπυρών του κύματος? Η ίδια, πάλι κατά μήκος του λατηρίου. Πολύ ωραία. Πρόκειται για διαμήκη κύματα. Ο σεισμός είναι και αυτός αποτέλεσμα μιας διάδοσης κυμάτων. Ας παρατηρήσουμε τώρα πώς μετακινείται η γη κατά τη διάρκεια ενός σεισμού. Νερά αναβλύζουν μέσα από τη γη, διότι τα κενά που υπήρχαν με την επίδραση του σεισμού αυξομειώνονται, οδηγώντας το νερό προς τα έξω. Especially since this is reclaimed land that I'm on right now. This used to be part of Tokyo Bay, and they created this land by throwing landfill and mountains, rocks out here. And so Παρατηρήστε την κίνηση από τους ουρανοξύστες. Γιατί δημιουργούνται όμως σεισμοί τελικά? Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι οι λιθοσφαιρικές πλάκες μετακινούνται, άλλοτε συγκρουόμενες και άλλοτε μετακινούμενες η μία παράλληλα με την άλλη. Αυτοί λέγονται τεκτονικοί σεισμοί. Εδώ μπορούμε να δούμε την εστία του σεισμού, focus, και το επίκεντρο του σεισμού που είναι επάνω στην επιφάνεια της γης.
Owing to the strong vibrations around the point of origin, the degree of destruction is greater around the epicenter by small. They are the P, Υπάρχουν δύο S, είδη για and τα κύματα L που διαδίδονται, waves. τα σεισμικά The κύματα. compressional waves are Τα the πρώτα first λέγονται to primary, reach the τα P earthquake recording δηλαδή, station as they τα οποία είναι τα travel διαμήκη κύματα. 1.7 times faster than the Έρχονται shear waves νωρίτερα από and τα are άλλα therefore κύματα και called συνήθως δεν είναι πολύ primary καταστροφικά. or P waves, while the shear Τα waves δεύτερα are κύματα, called τα secondary, secondary δηλαδή or τα S S-waves, waves. είναι τα κύματα που καθυστερούν λίγο σε σχέση με τα πρώτα, αλλά είναι τα πιο καταστροφικά. The primary waves cause the particles of rock to vibrate forwards Παρατηρήστε and ένα αντικείμενο backwards τι in μπορεί the να πάθει direction από of the τα πρώτα waves. κύματα, τα Secondary waves, διαμήκη, on the και other τα δεύτερα hand, cause που the είναι τα particles to oscillate at εγκάρσια που right έρχονται από το σεισμό. angles to the direction of the waves. When P and S reach the surface of the earth, they get Υπάρχει και ένα converted τρίτο into είδος L, κυμάτων long σεισμικών που waves λέγονται τα that low travel waves, along L the κύματα, surface, τα οποία vibrating στριφογυρίζουν το horizontally at έδαφος right και είναι επίσης angles πολύ to καταστροφικά. the direction of the waves called love waves or Rayleigh waves, as they also travel. Ας παρακολουθήσουμε τώρα ένα από τα πολύ διάσημα αποτελέσματα των υποθαλάσσιων σεισμών, που ονομάζεται τσουνάμι. Ο βυθός υποχωρεί απότομα και έτσι δημιουργείται ένα κύμα τεραστίων διαστάσεων που κατευθύνεται πολύ γρήγορα προς την ακτή. Φτάνοντας εκεί προκαλεί τεράστιες ζημιές σε όλες τις παραθαλάσσιες περιοχές. Ας δούμε τώρα ένα από τα πολύ πρόσφατα τσουνάμι που είχαν δημιουργηθεί στην περιοχή της Ιαπωνίας.もう少しついてねえわ持ってくるよ。